Μια φορά και έναν καιρό ήτανε μια αγκινάρα που ήταν όμορφη πολύ κι είχε μια κρυφή λαχτάρα. Γνώρισε στη Λαϊκή ένα όμορφο καρότο, κοκκινό και στρούμπουλο κι από βιταμίνες πρώτο. Η αγκινάρα η τρυφέρη τα φιλαράκια της μαδούσε. Μ' αγαπά δε μ' αγαπά, την καρδούλα της ρωτούσε. Το καρότο την κοιτά και τα μάτια του βουρκώνουν κι απ' τα δάκρυα στη γη αγκινάρες δυο φυτρώνουν. Μια καλή νοικοκυρά τα αγοράζει και τα δύο, να τα βράσει μαρακά και τα χώνει στο ψυγείο. Μα εκεί μέσα απ' το κρύο η αγκινάρα έχει πεθάνει. Το καρότο αγκαλιά την κρατάει να τη ζεστάνει. Μα ήρθε η μέρα η κακιά για να μπουν στην κατσαρόλα, για να βράσουνε μαζί με τα ζαρζαβατικούλια όλα. Το νερό ήταν καυτό κι αγκινάρα είχε σκάσει. Την εφίσαε το καρότο, μα και εκείνο είχε πλαντάξει. Πάει τέρμα ως εδώ, θα μας βράσουν να μας φάνε. Είπαν και τα δυο μαζί, οι αφέντες μας πεινάνε. Και στο τσακ λιγάκι πριν το νερό τα τσουρουφλήσει, να σου κόβεται το φως, είδε είχε απεργήσει. Το νερό δεν βράζει πια, η χαρά τους φέρνει ρίγη και καρότο και αγκινάρα να τα όπου φύγει φύγει. Παρατούν την κατσαρόλα, ρίχνουν κάτω το καπάκι, χέρι χέρι σεριανάει το πιο ωραίο ζευγαράκι. Σ' αγαπάω αγκιναρούλα, αχ κι εγώ γλυκό καρότο, και ποτέ δεν θα σ' αφήσω να σε βάλουν στο ριζότο. Σ' αγαπάω καροτάκι, αχ κι εγώ γλυκιά αγκινάρα, τη ζωούλα μου θα δώσω για να μη σε δω στη σχάρα. Στα λιβάδια τώρα τρέχουν κι αγαπιούνται ευτυχισμένα, Κι ούτε που φοβούνται πια μήπως γίνουνε βρασμένα. Και ζήσαν αυτά καλά με τα άλλα χορταράκια και κανάν και 7 παιδιά καρότο αγκιναράκια. Μ' αγαπάς αγκιναρούλα? σ' αγαπάω καροτάκι.